Καλησπέρα. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Δημήτρης ο Ματθαίου. Είμαι ο ιδρυτής και πρόεδρος αυτής της λέσχης. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας σήμερα. Τα περισσότερα πρόσωπα είναι γνωστά, αλλά είναι και μερικοί καινούργιοι που έχουν έρθει για πρώτη φορά. Σήμερα, ο αδερφός, στην ΑΧΕΠΑ μιλάω, και μέλος του κλαμπ μας, ο Γιάννης ο Πατινιώτης, ο Dr. Truth, όπως θέλει να τον αποκαλούν, θα μας κάνει τη δεύτερη παρουσίασή του εδώ στη λέσχη μας. Το θέμα είναι για θετική ψυχολογία και μεθόδους ενδυνάμωσης των ναυτικών μας. Όπως ξέρετε, οι ναυτικοί μας κινούνται και δουλεύουν σε ένα κρίσιμο περιβάλλον που χρειάζεται να έχουν διαπροσωπικές δεξιότητες, τα λεγόμενα soft skills, για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν τη μοναξιά, ειδικά τα νέα παιδιά τα οποία φεύγουν από ένα ρυθμισμένο περιβάλλον με τις οικογένειές τους και ξαφνικά βρίσκονται σε ένα εντελώς αφιλόξενο τόπο και θα πρέπει μαζί με τις επαγγελματικές δυσκολίες να αντιμετωπίσουν και τους παλιούς ναυτικούς, οι οποίοι όλα τα ξέρουν και δεν έχουν κατανόηση πολλές φορές για τα νέα παιδιά. Φανταστείτε ένα παιδί ξαφνικά αφήνει το χώρο που κινείται, κάθε βράδυ βγαίνει έξω στα μπαρ με τη φίλη του και ξαφνικά βρίσκεται σε ένα πλοίο που πρέπει να μείνει 6 μήνες και να επιβιώσει και παράλληλα να διακριθεί στη δουλειά, να μάθει, γιατί μετά από λίγο καιρό αυτό το παιδί θα γίνει αξιωματικός και θα πρέπει να αποκτήσει γνώσεις για να διαχειριστεί μια πολύ μεγάλη περιουσία. Λοιπόν, για αυτά και άλλα θα μας μιλήσει ο Γιάννης σήμερα. Γιάννη, έλα στο βήμα. Ευχαριστώ πολύ, καπετάνια μου. Να είσαι γερός. Κυρίες και κύριοι, τα τεχνικά δεν είναι τίποτε. Αγαπητέ Πρόεδρε του Business Club, καπτάν Δημήτρη Ματθαίου, αξιότιμες κυρίες και κύριοι, αλλά κυρίως αγαπημένες και αγαπημένοι μου φίλες και φίλοι, γιατί στους περισσότερους από εδώ σας ξέρω προσωπικά. Κύριε, μεγάλη μου τιμή και σας ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση να είστε εδώ για να εξερευνήσουμε και να συζητήσουμε μαζί μια ιδιαίτερη ειδίκευση της ψυχολογίας. Τη θετική ψυχολογία. Τώρα, πολλοί θα αναρωτηθείτε, εσύ είσαι οικονομολόγος, τι σχέση έχεις με την ψυχολογία και με την θετική ψυχολογία. Είναι μια σχέση φρέσκια σχετικά. Ξεκινάει το 2019, όταν χρειάστηκε να εντρυφήσω σε σχετική βιβλιογραφία για σκοπούς ενός ακαδημαϊκού paper σχετικά με την τεχνική ανάλυση της προσωπικότητας ενός επενδυτή. Αργότερα, την περίοδο του κορονοϊού, αφού έλαβα ένα δίπλωμα Life και Business Coach από το International Coaching Foundation των ΗΠΑ, παρακολούθησα και έλαβα δίπλωμα θετικής ψυχολογίας από την Ελληνική Εταιρεία Θετικής Ψυχολογίας. Μάλιστα, είχα την τύχη να διατελέσω και μαθητής του αείμνηστου καθηγητή Αναστασίου Σταλίκα, τον οποίον προσφάτως και άδικα τον χάσαμε. Πάντως, για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα, δεν είμαι ψυχολόγος. Και ούτε η σημερινή μου παρουσία θα γίνει υπό το πρίσμα ενός ψυχολόγου. Είμαι ακαδημαϊκός ερευνητής και εξετάζω την αξία και τη σημασία του ανθρώπινου παράγοντα τόσο στην εργασία του, όσο και στην κοινωνία στην οποία ανεδράζει ως κοινωνικός εταίρος, και με αυτή μου την ιδιότητα θα γίνει η σημερινή μου παρουσία. Πάνω λοιπόν σε αυτή τη σκέψη θα εξετάσουμε πώς η θετική ψυχολογία μπορεί να βοηθήσει τόσο εμάς προσωπικά, όσο και τους ναυτικούς μας, ώστε να διαχειριστούμε την αβεβαιότητα και τις προκλήσεις της καθημερινότητας. Παράλληλα όμως, θα δούμε και πρακτικούς τρόπους ενίσχυσης της ευεξίας, κυρίως σε δύσκολους περιόδους, όπως τα μακρινά ποντοπόρα ταξίδια. Είναι το δεντράκι του Δήμου Πειραιά και είναι τα βεγγαλικά. Δεν γίνεται πόλεμος. Μην ανησυχείτε.
Όχι. Επανερχόμενος λοιπόν θέλω να σας πω ότι για πολλά χρόνια επικρατούσε μια εσφαλμένη αντίληψη της θεωρίας του Φρόιντ, σύμφωνα με την οποία ο ανθρώπινος χαρακτήρας διαμορφώνεται με βάση τον εγωισμό, την επιθετικότητα, το ιδιωτικό συμφέρον, την αποφυγή του πόνου και την επιδίωξη της ειδονής. Πολλοί από εμάς ίσως μάλιστα να συμφωνήσουν με αυτό, καθώς θα πούνε σωστά, γιατί ακριβώς αυτό δεν βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Εγωισμό, επιθετικότητα, ό,τι γίνεται για ίδιο όφελος και φυσικά χωρίς κόπο. Πάνω λοιπόν σε αυτή την άποψη θέλω να πω ότι σύμφωνα με τη διεθνή βιβλιογραφία η συμπεριφορά του ανθρώπου δεν είναι εκ φύσεως ούτε εγωιστική ούτε επιθετική. Αντιθέτως, αυτό που βλέπουμε είναι αποτέλεσμα της εκάστοτε κοινωνίας που ζει. Σας καλώ να συλλογιστείτε πώς ο περίγυρος μας εξαναγκάζει να λειτουργούμε εγωιστικά, επιθετικά, προκαλώντας αποκλειστικά το συμφέρον μας και διάφορες πρόσκαιρες απολαύσεις, αδιαφορώντας για το κοινωνικό κόστος και τις ανάγκες των συνανθρώπων μας. Λες και είμαστε βιολογικά αποκομμένοι ο ένας από τον άλλον. Λες και δεν γνωριζόμαστε. Λες και ζούμε ο καθένας στον πλανήτη του. Λες και τα σκουπίδια που θα τα πάμε στην πόρτα του διπλανού μας δεν θα βρωμίσουν τη δική μας πόρτα σε λίγο. Λες και ότι είμαστε σε άλλη ζωή. Σκεφτείτε λοιπόν μια τέτοια συμπεριφορά κοινωνική σε ένα κλειστό περιβάλλον ενός πλοίου, όπου μια ομάδα 20 με 22 άτομα, πολλές φορές από 2 ή και 3 εθνικότητες, να είναι αναγκασμένοι να συνυπάρχουν εργασιακά και κοινωνικά σε περιόδους 15 έως και 30 ημερών, συνεχόμενων ημερών, στο μέσο του πελάγους, χωρίς περίπτωση άλλης επιλογής ή διαφυγής. Σκεφτείτε ότι ένας ναυτικός έχει μια πάρα πολύ ειδική συνθήκη διαβίωσης. Η κοινωνία όπου εργάζεται και η κοινωνία όπου διάγει το βίο του είναι το ίδιο και το αυτό, το πλοίο. Με αποτέλεσμα αυτόν τον τρόπο της ζωής του πλοίου να τον θεωρεί ως τη βασική του κοινωνική δομή. Σε αντίθεση με τον οικογενειακό τρόπο ζωής στη στεριά, το σπίτι του, το οποίο μέσα του, χωρίς να το θέλει, χωρίς να το επιδιώκει, να το θεωρεί ως μια πρόσκαιρη, υποσυνείδητα το λέω αυτό, έτσι, αλλά και δευτερεύουσα κοινωνική κατάσταση. Μην νομίζετε ότι μια τέτοια συνθήκη ζωής είναι υποτιμιωτική. Απέναντίας είναι απολύτως ρεαλιστική. Και αν πιστεύουμε το αντίθετο, το κάνουμε είτε εκ λάθους, είτε λόγω καθοπρεσπισμού ή καμιά φορά και λόγω πουριτανικής αντίληψης. Είναι μάταιη η προσπάθειά μας να κάνουμε τον ναυτικό να συμπεριφέρεται σαν στεριανός. Δηλαδή σαν ένα τακτικό μέλος μιας κοινωνίας που πολύ εύκολα και άνετα όπως εμείς μπορούμε να έχουμε πρόσβαση παντού και σε όλα και μάλιστα με υψηλό βαθμό κοινωνικής και προσωπικής ασφάλειας. Αυτό για τον ναυτικό είναι η εξαίρεση και όχι ο κανόνας της ζωής του. Μέσα στο πλοίο υπάρχει πρώτα απ' όλα περιορισμός κίνησης. Από τη στενή καμπίνα του ναυτικού, στο καπνιστήριο, στην τραπεζαρία, άντε σε ένα υποτυπώδες γυμναστήριο ή σε ένα χώρο αθλοπαιδιών. Και φυσικά στον ίδιο τον καθημερινό χώρο εργασίας του. Εργασία χωρίς αργίες, χωρίς πραγματικές ώρες ανάπαυσης ή ξεκούρασης, και ας λέει η Διεθνή Σύμβαση Εργασίας για τα περιβόητα rest hours. Οι συνθήκες εργασίας αλλά και ασφάλεια στη ζωή των ναυτικών του πλοίου και του φορτίου δεν επιτρέπουν να έχει αυτό που όλοι μας εμείς εδώ στη στεριά το έχουμε, το Σαββατοκύριακο, τις αργίες μας. Έχουν και αυτοί οι αργίες. Αλλά αν η δουλειά του πλοίου, αν η ασφάλεια του πλοίου δεν το επιτρέπει, δεν θα το έχουν. Όλα αυτά σκεφτείτε ότι σε ένα ποντοπόρο πλοίο, το οποίο κάθε μέρα του χρόνου, ταξιδεύοντας, αλλάζει γεωγραφικό μήκος και πλάτος. Αλλάζει θερμοκρασίες, ψύχος, αφόρητη ζέστη, διαφοροποίηση της διάρκειας της μέρας από της νύχτας, διαφορετικές καιρικές συνθήκες, άπνοια, καταιγίδα, κυκλώνες. Μία τρέλα που εμείς οι στεριανοί δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε ούτε για πλάκα. Αλλά η ζωή του ναυτικού είναι και το λιμάνι.
Σήμερα όμως, γιατί μιλάμε στο σήμερα, δεν μιλάμε στο χτες. Δεν μιλάμε στις κουκέτες που είδαμε στο Αβέροφ. Μιλάμε στο σήμερα. Πριν φτάσει στο λιμάνι, εντολή από το γραφείο 5 μέρες πριν να ξεκινήσει να προετοιμάζεται, γιατί σχεδόν σε κάθε λιμάνι έχει επιθεώρηση διαφορετικού τύπου. Μία το Port State Control, μία η σημαία, μία ο ένας, μία ο άλλος. Ο ναυτικός, μπαίνοντας στο λιμάνι, τρελαίνεται, γιατί εκείνη τη στιγμή έχει να ξεφορτώσει, να φορτώσει, να κάνει τις επισκευές που πρέπει να κάνει όντας στο λιμάνι, γρήγορα οι εντολές του γραφείου, να περάσει επιθεωρήσεις, να μην πάρει πρόστιμα, να μην φάει παρατηρήσεις. Αν πάρει παρατηρήσεις, γρήγορα να τις διορθώσει, να μην φύγει το πλοίο με πρόβλημα και πάει στο άλλο λιμάνι και είναι πιο επιβαρημένο. Αυτή η κατάσταση έχει σαν αποτέλεσμα όχι να μην ξεκουράζονται απλά οι ναυτικοί στα λιμάνια, αλλά να παρακαλάνε, άντε να σαλπάρουμε, να βγούμε στο πέλαγος, να ησυχάσουμε. Σκεφτείτε όμως ότι κάπως έτσι συμπεριφέρονται και όταν ξεμπαρκάρουν. Για λίγο, γρήγορα να επιστρέψουν στην ηρεμία της θάλασσας. Πόσο μάλλον όταν σταματήσουν να εργάζονται και πλέον σταματάνε και έρχονται πίσω στη στεριά for life, για το υπόλοιπο της ζωής τους. Πόσο άσχημα ψυχολογικά νιώθουν μέχρι να προσαρμοστούν και μέχρι οι άλλοι να αντιληφθούν το δικό τους τρόπο ζωής και να μπορέσουν ο ένας να προσαρμοστεί στον άλλον. Να λοιπόν γιατί η ζωή στο πλοίο είναι η πραγματική του ζωή και όχι η ευκαιριακή. Και να γιατί χρειάζονται βοήθεια και οι ναυτικοί και οι οικογένειές τους. Κάτι που η διεθνής κοινότητα το αναγνωρίζει και το επικροτεί πλέον, δίνοντας στην εταιρεία που υιοθετεί ψυχολογική υποστήριξη δώρο μεγαλύτερο βαθμό, μεγαλύτερο rating κατά τη διάρκεια αξιολόγησης της καταλληλότητας του πλοίου. Θετική ψυχολογία λοιπόν. Τι είναι? Πριν πούμε τι είναι, θα το βάλουμε λίγο ανάποδα. Ας δούμε τι δεν είναι θετική ψυχολογία. Εκφράσεις όπως κάνε θετικές σκέψεις, να βλέπεις το ποτήρι μισογεμάτο, όχι μισοάδιο, ή μη σκέπτεσαι αρνητικά, θετική ενέργεια βασικά, έτσι, και δεν χρειάζεται, άμα έχεις πρόβλημα, άστο στην άκρη, θα το ξεχάσεις. Αυτό δεν είναι θετική ψυχολογία. Θετική ψυχολογία είναι ένα ακαδημαϊκός κλάδος της ψυχολογίας που επικεντρώνεται στη μελέτη και την προώθηση κάθε θετικής πτυχής της ανθρώπινης εμπειρίας. Αντίθετα με την παραδοσιακή ψυχολογία, η οποία συχνά εστιάζει στην κατανόηση και θεραπεία ψυχικών παθήσεων, η θετική ψυχολογία ασχολείται με το πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την ευημερία, την ευτυχία και την ανθεκτικότητα. Οι βασικές αρχές της, πρώτη απ' όλα, είναι η ευημερία και η ευτυχία. Είναι για την καλλιέργεια θετικών εμπειριών, όπως η χαρά, η ελπίδα, η αισιοδοξία, η ευγνωμοσύνη, η αλληλεγγύη, η ικανοποίηση. Θετικά συναισθήματα και εμπειρίες, τα οποία συμβάλλουν στην πρόθεση μιας υγιούς και ισορροπημένης ζωής, ενώ βοηθούν ταυτόχρονα σε ένα θετικότερο τρόπο σκέψης και προσέγγισης της ζωής. Ανάδειξη δυνατοτήτων. Η θετική ψυχολογία προωθεί την αναγνώριση και την ανάπτυξη προσωπικών δυνατοτήτων και ταλέντων. Αυτό περιλαμβάνει την ανάπτυξη και ιδιαίτερης δυναμικής του χαρακτήρα και την ενθάρρυνση προκειμένου να καταστήσει το πλήρες δυναμικό του. Έχουμε τόσο δύναμη μέσα μας που καμιά φορά δεν την ξέρουμε. Η θετική ψυχολογία θέλει να τη βγάλουμε αυτή τη δύναμη, θέλει να βγάλουμε τις δυνατότητές μας για να αντέξουμε ανθεκτικότητα και αντιμετώπιση δυσκολιών. Και εδώ η θετική ψυχολογία εστιάζει στην ανάπτυξη της ανθεκτικότητας και στις τεχνικές αντιμετώπισης των εκάστοτε δυσκολιών. Αυτό περιλαμβάνει την εκμάθηση των ναυτικών στο να αντιδρούν με αποτελεσματικό τρόπο στις προκλήσεις και στην ενίσχυση της δυνατότητας ανάκαμψης και στις αντιξοότητες. Θετικές σχέσεις, όχι σκέψεις, σχέσεις ανθρώπινες. Η δημιουργία και η διατήρηση θετικών ανθρώπινων σχέσεων θεωρούνται κρίσιμες για την ευτυχία. Η θετική ψυχολογία τονίζει τη σημασία της ενδυνάμωσης των δεσμών και την ανάπτυξη υγιών υποστηρικτικών σχέσεων.
νόημα και σκοπός της ζωής μας. Η αναζήτηση του νοήματος και του σκοπού στη ζωή θεωρείται ζωτικής σημασίας για την ανθρώπινη ευημερία. Η θετική ψυχολογία υποστηρίζει την ανάπτυξη μιας αίσθησης σκοπού και την ενσωμάτωσή του στην καθημερινή ζωή. Η σημασία της θετικής ψυχολογίας δεν περιορίζεται μόνο στο προσωπικό επίπεδο. Στο εργασιακό χώρο και ιδιαίτερα σε απαιτητικούς κλάδους όπως η ναυτιλία, η εφαρμογή της μπορεί να αποτελέσει ένα πολύτιμο σύμμαχο για την ανάπτυξη της ανθεκτικότητας, της εστίασης και της θετικής στάσης απέναντι στις προκλήσεις. Αυτό μπορεί να το πετύχει μέσα από την πίστη στον άνθρωπο. Η θετική ψυχολογία θεωρεί ότι οι άνθρωποι είναι κατά βάση καλοί και καλοπροαίρετοι. Καθώς επίσης ότι η ανθρώπινη συμπεριφορά δεν έχει πάντα ιδιωτελή προσανατολισμό, αλλά μπορεί να διαμορφώνεται με βάση το γενικό καλό, την επιδίωξη της αρετής και την αυτοπραγμάτωση, δηλαδή την προσπάθεια να γίνουμε η καλύτερη έκδοση του εαυτού μας. Συνδέοντας τη θετική ψυχολογία με τον κόσμο της εμπορικής ναυτιλίας, είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι αυτό που ψάχνουμε δεν είναι τίποτα άλλο από τις δυνατότητες του κάθε ναυτικού, το νόημα και η ποιότητα της ζωής του, μέσα και έξω από το πλοίο. Η θετική του, η ψυχική του ανθεκτικότητα, η ευημερία του, η αισιοδοξία του και τα θετικά του συναισθήματα. Τα ίδια ακριβώς όμως ψάχνουμε και για την οικογένειά του, κυρίως δε για τη γυναίκα του, η οποία εκτός από σύζυγος έχει και το ρόλο της μητέρας και παιδαγωγού των παιδιών τους. Ουσιαστικά μιλάμε για μια προσπάθεια που θα έχει ως στόχο να δημιουργήσει μια αρμονική συνύπαρξη του ναυτικού με το κοινωνικό του περιβάλλον και μια αρμονική συνύπαρξη της επαγγελματικής και της προσωπικής του ζωής. Αναγνωρίζοντας τις ιδιαιτερότητες, τις ιδιαίτερες προκλήσεις και την αβεβαιότητα που αντιμετωπίζουν οι επαγγελματίες ναυτικοί, ιδιαίτερα στα μακροχρόνια και απαιτητικά ταξίδια στους ωκεανούς, θα ψάξουμε να βρούμε πώς θα πετύχουμε ένας ναυτικός να καταφέρει να γίνει ένας μέσος άνθρωπος, με αναμενόμενη συμπεριφορά, ώστε να ζήσει τη ζωή του με νόημα και σκοπό. Το μεγαλύτερο εμπόδιο στο ναυτικό, όπως και σε όλους μας, είναι ο ίδιος του ο εαυτός. Είναι εμπόδιο γιατί αγωνίζεται να θυμάται τα αρνητικά συναισθήματα και αδιαφορεί για όσα θετικά συναισθήματα έζησε και ζει ακόμα στην καθημερινότητά του. Με μια τέτοια νοοτροπία δεν μπορούμε να αξιοποιήσουμε τις ικανότητές μας και δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα δυνατά μας σημεία για τα όνειρα και τους σκοπούς μας. Αυτό συμβαίνει γιατί είτε παραμένουμε άπραγοι, είτε ό,τι κάνουμε αγγίζει την υπερβολή, με αποτέλεσμα να μην νιώθουμε πληρότητα, δηλαδή ικανοποίηση και ευτυχία. Συνεχίζοντας, η θετική ψυχολογία λέει ότι μέσα από τα αρνητικά συναισθήματα μπορούμε να διδαχτούμε και να γίνουμε καλύτεροι. Γι' αυτό είναι καλό να αναγνωρίσουμε και να ζήσουμε τα αρνητικά μας συναισθήματα. Δεν είναι κακό να φοβόμαστε. Δεν είναι κακό να κλαίμε. Δεν είναι κακό να νιώθουμε την έννοια του στρες. Πρέπει όμως να εντοπίσουμε τα θετικά συναισθήματα της καθημερινής μας ζωής. Γιατί μέσα από τη χαρά, μέσα από το ενδιαφέρον, μέσα από την ευχαρίστηση, μέσα από την ειδονή, μέσα από την έβρεση νοήματος και την αισιοδοξία, μπορεί ο κάθε άνθρωπος και ιδίως ο εργαζόμενος και ο ναυτικός που μιλάμε σήμερα, να αυξήσει την παραγωγικότητά του, να βιώσει επαγγελματική ικανοποίηση, να ανακαλύψει έξτρα δυνάμεις, ενώ παράλληλα μπορεί να βοηθήσει και τους άλλους να βελτιώσουν τη ζωή τους και να πετύχουν τους στόχους τους. Να πώς, μέσα από τη θετική ψυχολογία μπορούμε να διαμορφώσουμε, εκτός από τον εαυτό μας, ένα μέρος ακόμη και όλη την κοινωνία. Με λιγότερο εγωισμό, με ελάχιστη επιθετικότητα, με λίγο ίδιο συμφέρον, με λιγότερο πόνο, με πολλή αγάπη. Επικεντρώνοντας τη σκέψη μας στους ναυτικούς, βρίσκουμε ότι ένα από τα πρώτα προβλήματα με τα οποία έρχονται αντιμέτωποι είναι η απομόνωση και η απόσταση από τους αγαπημένους τους. Τα μακροχρόνια ταξίδια στον ωκεανό
σημαίνουν μήνες μακριά από το σπίτι, συχνά χωρίς η δυνατότητα ουσιαστικής επικοινωνίας, καθώς τα ταξίδια των οικείων στα πλοία έχουν σχεδόν απαγορευτεί για λόγους ασφάλειας και η ηλεκτρονική επικοινωνία μέσω των δικτύων καλύπτει μόνο ένα μέρος της ουσιαστικής επικοινωνίας. Ας δούμε λοιπόν αυτή την ποιότητα της επικοινωνίας. Η εκ του σύνεγγης επικοινωνία είναι συνήθως πιο πλούσια σε πληροφορίες και περισσότερο αληθινή. Με την άμεση επαφή πετυχαίνουμε συναισθηματική σύνδεση και περισσότερες ευκαιρίες κατανόησης τυχόν προβλημάτων. Έχουμε επίσης άμεση ανταπόκριση και ευκαιρία για δυναμικές συζητήσεις. Αν και η ηλεκτρονική μέσω δικτύων επικοινωνία έχει ανεβάσει επίπεδο ποιότητας προσφερωμένων υπηρεσιών, εντούτοις σε καταστάσεις κακοκαιρίας και εκεί που ο ναυτικός έχει περισσότερο απ' όλα την ανάγκη για επικοινωνία, μπορεί η ποιότητα του δικτύου, συναρτήσει των συνθηκών της θάλασσας και του καιρού και του πλοίου, να δημιουργήσει τεράστια προβλήματα, τα οποία μετατρέπονται σε ψυχολογικά. Μια άμεση επαφή προσφέρει μεγαλύτερη ψυχολογική υποστήριξη ένθεν και ένθεν, γιατί η επικοινωνία επηρεάζει τον ναυτικό, επηρεάζει όμως και την οικογένειά του, ειδικά σε περιόδους δύσκολες ή όταν χρειάζεται άμεση στήριξη σε ό,τι τον αποσχολεί τον ίδιο τον ναυτικό ή την οικογένειά του. Ένα χαμηλό ή κακό επίπεδο επικοινωνίας και επαφής αυξάνει τα αρνητικά συναισθήματα, με κίνδυνο ο ναυτικός να βιώσει πιο εύκολα τη μοναξιά και την απομόνωση. Σε αυτά τα δεδομένα, η θετική ψυχολογία μπορεί και προσφέρει πολύτιμες λύσεις. Πρώτα απ' όλα, καλλιέργεια θετικών συναισθημάτων. Ενθαρρύνοντας τους ναυτικούς να εστιάζουν στα θετικά συναισθήματα, όπως η ελπίδα, η αισιοδοξία, η ευγνωμοσύνη, μπορούν να αντισταθμίσουν σε κάποιο βαθμό τη μοναξιά τους. Για παράδειγμα, η τήρηση ενός ημερολογίου ευγνωμοσύνης, στο οποίο οι ναυτικοί καταγράφουν καθημερινά θετικές στιγμές ή σκέψεις, μπορεί να βελτιώσει την ψυχική τους διάθεση. Μπορεί κάποιοι να γελάσετε, αλλά σας παρακαλώ, σκεφτείτε και κάντε την ίδια άσκηση στο σπίτι εσείς. Πριν κοιμηθείτε, γράψτε σε ένα τετράδιο ή σε ένα αρχείο 3 στιγμές από το 24ωρο που πέρασε, για τις οποίες νιώσατε θετικό συναίσθημα. Σε 15 μέρες, σας το υπόσχομαι, θα έχει διαφοροποιηθεί ο τρόπος που αντιμετωπίζετε τη ζωή. Ενίσχυση γνώσεων. Στη διάρκεια των ταξιδιών, εκτός από ταινίες αναψυχής στον ελεύθερο χρόνο, ο ναυτικός μπορεί να προσφέρει στον εαυτό του διαδικτυακή εκπαίδευση και ανάπτυξη προσωπικών ταλέντων. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει εκπαιδευτικά προγράμματα, διαδικτυακά μαθήματα, καθώς επίσης εργαστήρια ψυχολογικής ανθεκτικότητας και συναισθηματικής ενδυνάμωσης. Πρόκειται για επενδύσεις μακράς πνοής. Ανάπτυξη ανθεκτικότητας. Με τη βοήθεια ειδικών, το τμήμα πληρωμάτων μαζί με το τμήμα ποιότητας και ασφάλειας μπορούν να σχεδιάσουν μεθόδους αντιμετώπισης των δυσκολιών και ανάπτυξη ανθεκτικότητας με τεχνικές όπως ο διαγωνισμός, το Tai Chi, ασκήσεις μείωσης του στρες, όπως η βαθιά ελεγχόμενη αναπνοή, ακόμα και η γιόγκα. Δημιουργία θετικών σχέσεων. Παρότι, όπως είδαμε, η φυσική επικοινωνία είναι περιορισμένη, η ενθάρρυνση της καλλιέργειας σχέσεων εντός του πληρώματος μπορεί να δημιουργήσει ένα δίκτυο υποστήριξης και κοινωνικής συνοχής. Οργανωμένες δραστηριότητες, ομαδικά παιχνίδια και ενημερωτικές συναντήσεις μπορούν να ενισχύσουν αυτές τις σχέσεις. Σε αυτή τη φάση, ενεργό ρόλο θα πρέπει να παίξουν ο πλοίαρχος και ο πρώτος μηχανικός, οι οποίοι με την καθοδήγηση του γραφείου πρέπει να έχουν εκπαιδευτεί για να οργανώσουν τέτοιες καταστάσεις. Αν και πάλι το θεωρείται αστείο ή κατά κάποιο τρόπο αστείο, στη λογικά σιγά τώρα μην κάτσει ο πλοίαρχος ή ο πρώτος μηχανικός να ασχοληθεί με τον ναύτη ή με το δόκιμο. Θα πρέπει να σας πω ότι η εποχή που ο καπετάνιος στο πλοίο και ο γενικός διευθυντής στο γραφείο ήταν κάτι το απόμακρο, με κλειστές πόρτες, ευτυχώς στο περισσότερο όλους έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Πρόθεση νοήματος και σκοπού. Ενθαρρύνοντας τους ναυτικούς να βρίσκουν νόημα και σκοπό στην εργασία τους και να εστιάζουν στη σημασία και την αξία της συμβολής τους στην ναυτιλία και το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Πρόκειται για μια διαδικασία για την οποία θα πρέπει να έχει προετοιμαστεί κατάλληλα το τμήμα πληρωμάτων με τη βοήθεια ειδικών. Βελτίωση ποιότητας και επικοινωνίας. Χάρη στην τεχνολογία, σήμερα βελτιώνεται η ποιότητα της επικοινωνίας με τους αγαπημένους τους.
προγραμματισμένες βιντεοκλήσεις, συμμετοχή στα οικογενειακά γεγονότα μέσω διαδικτύου, καθώς επίσης και δημιουργία ψηφιακών ημερολογίων που μοιράζονται μεταξύ οικογένειας και ναυτικού. Άλλο πρόβλημα όμως, πέραν της επικοινωνίας, είναι η συνεχής έκθεση του ναυτικού σε δύσκολες και ακραίες καιρικές συνθήκες, καθώς επίσης η ανάγκη συνεχούς επαγρύπνησης για την αντιμετώπιση δυσμενών και απρόβλεπτων καταστάσεων, όπως οι μηχανικές βλάβες και η κατάσταση του φορτίου. Όλα αυτά έχουν σοβαρές επιπτώσεις στην ψυχοσύνθεση και την ποιότητα ζωής του. Η ψυχολογική πίεση και τα υψηλά επίπεδα στρες είναι στην ημερησία διάταξη, με αποτέλεσμα ο ναυτικός να βιώνει σωματική κούραση και ψυχική κόπωση. Αυτού συνεπακόλουθο είναι η απομόνωση και η κοινωνική αποστροφή. Η αναγκαιότητα παρατεταμένης επαγρύπνησης επίσης συνάδει και με το συναίσθημα της επιβίωσης από κίνδυνο, γεγονός που έχει άμεση επίπτωση και στη διαχείριση του χρόνου, με κίνδυνο πέραν της κόπωσης να εμφανιστεί η εξάντληση ή και καταστάσεις όπως το burnout. Τι είναι αυτό? Είναι ένας όρος που περιγράφει ένα φαινόμενο σοβαρής σωματικής, νοητικής και συναισθηματικής εξάντλησης, το οποίο προκαλείται λόγω μακροχρόνιας έκθεσης σε στρεσογόνες συνθήκες του εργασιακού τομέα. Αυτό ξεπερνά κατά πολύ το απλό στρες και συνδέεται με την αίσθηση ότι οι απαιτήσεις που επιβάλλονται σε ένα άτομο υπερβαίνουν τις προσωπικές τους δυνατότητες, αλλά και τους πόρους για να ανταποκριθεί. Χαρακτηριστικά του είναι η σωματική και νοητική εξάντληση, τα συμπτώματα κόπωσης, η μειωμένη ενέργεια, οι δυσκολίες συγκέντρωσης, η αϊπνία, καθώς επίσης σωματικές ενοχλήσεις όπως κεφαλαλγία και πόνη στο στομάχι. Έτσι ο ναυτικός αποξενώνεται από την εργασία του, συμπεριφέρεται με απάθεια και απογοήτευση για την εργασία του, ενώ βιώνει απώλεια επαγγελματικής αυτοεκτίμησης, εκφράζοντας με αρνητικές και ως κοινικές απόψεις για αυτήν. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τη μειωμένη απόδοση, αδυνατώντας να παρέχει ποιοτική εργασία, τη μειωμένη παραγωγικότητα και την δυσκολία στη συγκέντρωση. Και εδώ ακριβώς ρωτώ, πόσο μακριά με μια τέτοια κατάσταση απέχει το επόμενο ατύχημα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τη σωματική και ψυχολογική κατάσταση του ναυτικού, το μέλλον του και τις οικονομικές επιπτώσεις στη διαχείριση του πλοίου. Και σε αυτό όμως το πρόβλημα, η θετική ψυχολογία μπορεί και παρέχει στους ναυτικούς εργαλεία και στρατηγικές για να διαχειρίζονται το υψηλό επίπεδο στρες και την ψυχολογική πίεση που συνεπάγεται η συνεχής έκθεση σε δύσκολες καιρικές συνθήκες. Πρώτα απ' όλα, οι τεχνητές μείωσης στρες και τεχνικές αυτοφροντίδας. Βαθιές αναπνοές, διαλογισμός, γιόγκα είναι στοιχεία τα οποία μπορεί να λειτουργήσουν βοηθητικά. Η αυτοφροντίδα επίσης, στην οποία συμπεριλαμβάνεται ο επαρκής ύπνος και η ισορροπημένη διατροφή, είναι κάτι που και πάλι θα πρέπει να φροντίσει το γραφείο με τη σωστή επιλογή μάγειρα, με το σωστό διαιτολόγιο και την υψηλή εποπτεία του πλοιάρχου. Επίσης, πρέπει να υπάρχει και η επιλογή της σωματικής άσκησης μέσα από οργανωμένους χώρους αθλήσης που θα πρέπει να υπάρχουν στο πλοίο. Η καλλιέργεια θετικών συναισθημάτων σε ένα περιβάλλον όπως το πλοίο, όπου το πλήρωμα ήθιστε να αντιμετωπίζει απαιτητικές συνθήκες, μπορεί να έχει ισχυρό αντίκτυπο στην ψυχική ευεξία και τη ζωή. Δεν πρέπει να περιοριζόμαστε στους χώρους του καφέ και της τηλεόρασης. Θα πρέπει να σας πω ότι εκτός του ημερολογίου ευγνωμοσύνης που είπαμε στην αρχή, υπάρχει και το ημερολόγιο θετικών στιγμών, όπου καταγράφονται καθημερινά πράγματα που λειτουργήσαν θετικά. Επίσης, όμορφα μέρη από όπου πέρασαν, συναδελφικές στιγμές εγκαρδιότητος, ομαδικές δραστηριότητες, εργαστήρια προσωπικής ανάπτυξης, η αναγνώριση και η επιβράβευση θετικής συμπεριφοράς και επιτευγμάτων των μελών του πληρώματος. Αυτό μπορεί να γίνεται μέσω επίσημων βραβείων ή ανεπίσημων εκδηλώσεων εκτίμησης. Η ανάπτυξη ανθεκτικότητας και δυναμικής συναισθηματικής ρύθμισης σε περιβάλλοντα όπως το πλοίο είναι ιδιαίτερα σημαντική. Εκτός των εργαστηρίων που προαναφέραμε, μπορούμε να ενθαρρύνουμε τη δημιουργία σχέσεων μέντορα μεταξύ των πιο έμπειρων και των λιγότερα έμπειρων μελών του πληρώματος.
Αυτό μπορεί να ενισχύσει την ανθεκτικότητα και την συναισθηματική ρύθμιση, καθώς οι νεότεροι ναυτικοί μαθαίνουν από την εμπειρία και τις στρατηγικές των εμπειροτέρων και οι εμπειρότεροι νιώθουν περισσότερο χρήσιμοι. Προγράμματα υγείας και ευεξίας, συνεδρίες ενημέρωσης για την υγιεινή διατροφή, τη σωματική άσκηση και την αυτοφροντίδα μπορεί να αποτελέσουν βασικά στοιχεία για την ενίσχυση της ανθεκτικότητας. Ενίσχυση κοινωνικών δικτύων και σχέσεων. Η δημιουργία ισχυρών κοινωνικών δικτύων μέσα στο πλοίο μπορεί να προσφέρει στους ναυτικούς σημαντική ψυχολογική υποστήριξη. Η διεξαγωγή κοινωνικών συγκεντρώσεων, όπως βραδιές ταινίες, παιχνιδιών, προσφέρει στους ναυτικούς την ευκαιρία να χαλαρώσουν και να συνδεθούν με τους συναδέλφους τους σε ένα περιβάλλον που δεν σχετίζεται με την εργασία. Εορταστικά γεύματα ή θεματικές βραδιές ανάλογα με την εθνικότητα του κάθε μέλος του πληρώματος και στο οποίο συμμετέχουν και οι άλλες εθνικότητες. Επίσης, ομαδικά αθλήματα, δραστηριότητες, βόλεϊ, γυμναστική. Τέλος, η δημιουργία ομάδων υποστήριξης, όπου τα μέλη μπορούν να συζητούν ανοιχτά θέματα που τους απασχολούν. Είναι κάτι που μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση του στρες και στην ενίσχυση της αμοιβαίας κατανόησης. Ενσυναίσθηση και στήριξη. Η εκπαίδευση του πληρώματος στο να αναγνωρίζουν τα σημάδια της κόπωσης και του στρες στους συναδέλφους τους και να μην αδιαφορούν, καθώς επίσης η ενθάρρυνση στο να προσφέρουν υποστήριξη με ενσυναίσθηση μπορεί να βελτιώσει το γενικό κλίμα και την ψυχολογική ασφάλεια. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι η καλή ψυχική υγεία του συναδέλφους τους επιδρά καταλυτικά στη ρύθμιση και της δικής τους ψυχικής υγείας. Για τα προγράμματα ευαισθητοποίησης στο στρες και την κόπωση, ένα παράδειγμα είναι το εργαστήριο με ειδικούς που μπορεί να διδάξει στους ναυτικούς πώς να αναγνωρίζουν σημάδια υπερβολικής ευαισθητότητας ή μειωμένης συγκέντρωσης ή δυσκολίας στον ύπνο στους ίδιους και στους συναδέλφους τους. Επίσης, μπορεί να διδάξει πώς να ακούμε ενεργητικά και να παρέχουν υποστήριξη όταν ένας συνάδελφος διανύει μια δύσκολη περίοδο, αναγνωρίζοντας τα συναισθήματα και επιδεικνύοντας συντροφικότητα. Όχι επειδή έχει πρόβλημα να τον κάνουμε χειρότερα. Οι ομάδες υποστήριξης εντός του πλοίου, όπου τα μέλη μοιράζονται εμπειρίες, παρέχοντας συμβουλές ο ένας τον άλλο. Αυτό μπορεί να είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για τη διαχείριση κοινών προκλήσεων που αντιμετωπίζουν στη θάλασσα. Άλλο σημαντικό στοιχείο στη ζωή του ναυτικού είναι η αβεβαιότητα και ο κίνδυνος που συνδέεται με τη θάλασσα. Η αβεβαιότητα και ο κίνδυνος που συνδέονται με τη ζωή στη θάλασσα επηρεάζουν σημαντικά την ψυχολογία των ναυτικών. Αν και η σύγχρονη ναυτική τεχνολογία και οι βελτιωμένες πρακτικές ασφάλειας έχουν μειώσει τους κινδύνους, οι ωκεανοί παραμένουν ένα απρόβλεπτο περιβάλλον. Αυτό απαιτεί από τους ναυτικούς να διατηρούν μια σταθερή αίσθηση εγρήγορσης και προσαρμοστικότητας. Οι επιπτώσεις από την αβεβαιότητα είναι τα αυξημένα επίπεδα στρες και άγχους που συζητήσαμε πιο πάνω λόγω της ανάγκης για συνεχή επαγρύπνηση. Επίσης, ορισμένους η αβεβαιότητα, όπως επίσης είπαμε πιο πάνω, τους κάνει να μαθαίνουν να διαχειρίζονται το στρες και να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις με αποτελεσματικότητα. Σε όλους που είναι ως προσωπικότητα σε άλλους είναι πιο ευαίσθητοι ως προσωπικότητα, η αβεβαιότητα έχει επιπτώσει στην κοινωνική τους ζωή και τις σχέσεις τους, κάνοντας να δείχνουν απόμακροι και σε απόσταση από την κανονική κοινωνική αλληλεπίδραση. Η θετική ψυχολογία και εδώ μπορεί να προσφέρει στους ναυτικούς πρακτικές και στρατηγικές για την αντιμετώπιση της αβεβαιότητας των κινδύνων που συνδέονται με τη θαλάσσια ζωή. Η γνωστική αναδόμηση είναι μια τεχνική που βασίζεται στην ιδέα ότι οι αρνητικές σκέψεις μπορούν να επηρεάσουν τα συναισθήματα και τη συμπεριφορά ενός ατόμου. Η γνωστική αναδόμηση στοχεύει στην αναγνώριση και την αλλαγή των αρνητικών ή παραμορφωμένων σκέψεων και πεποιθήσεων. Παράδειγμα, ένας ναυτικός μπορεί να έχει την τάση να σκέφτεται με απόλυτους όρους. Αν πάει κάτι στραβά, εδώ, στη μέση του πουθενά, καταστραφήκαμε, πεθάναμε, δεν θα μας βρίσκει ούτε ο γλάρος. Η γνωστική αναδόμηση θα βοηθήσει τον ναυτικό να αναγνωρίσει αυτή τη σκέψη ως υπερβολή και να την αντικαταστήσει με μια πιο ρεαλιστική και θετική. Υπάρχουν προκλήσεις, ναι, αλλά έχω τις δεξιότητες και τους πόρους να τις διαχειριστώ. Δεν είμαι μόνος μου στο πλοίο και έχω και την κατάλληλη εκπαίδευση, αλλά και τα μέσα να αντιμετωπίσω το οποιοδήποτε πρόβλημα.
ενθάρρυνση της συμμετοχής σε εκπαίδευση και ανάπτυξη δεξιοτήτων. Η συμμετοχή σε εκπαιδευτικά προγράμματα και σεμινάρια που αφορούν την ασφάλεια και την κρίσιμη σκέψη σε ακραίες καιρικές συνθήκες μπορεί να βοηθήσει τους ναυτικούς να αισθάνονται πιο εξοπλισμένοι και προετοιμασμένοι για τα απρόβλεπτα. Η εκ των προτέρων διάγνωση του επίπεδου ικανότητας των λεγόμενων μαλακών δεξιοτήτων ή soft skills του ναυτικού και η ενίσχυση αυτών που υστερεί μπορεί να λύσει πολλά από τα προβλήματα που συζητήσαμε. Η εφαρμογή τεχνικών θετικής ψυχολογίας για ειδικές καταστάσεις. Σε περιπτώσεις που οι ναυτικοί εμφανίζουν σημάδια μετατραυματικού στρες ή άλλων ψυχικών δυσκολιών, η παροχή εξειδικευμένης ψυχολογικής υποστήριξης και θεραπείας είναι κρίσιμη. Μια τέτοια περίπτωση είναι η διαταραχή μετατραυματικού στρες. Πληροφοριακά, είναι μια σοβαρή ψυχική κατάσταση που εμφανίζεται σε άτομα που βίωσαν έντονα τραυματικά γεγονότα ή φυσικές καταστροφές, σοβαρά ατυχήματα, τρομοκρατικές επιθέσεις, βία, ακόμη και σεξουαλική κακοποίηση. Τα άτομα αυτά που ζουν εφιάλτες το βράδυ εξαιτίας του γεγονότος που τους τραυμάτισε ψυχικά. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αποφεύγουν συνθήκες, τοποθεσίες και πρόσωπα που σχετίζονται με το τραυματικό γεγονός. Πόσες φορές έμπειροι ναυτικοί δεν άλλαξαν δουλειά ή συγκεκριμένο είδος πλοίου λόγω μια τραυματικής εμπειρίας? Πόσοι δεν φύγανε από τα γκαζάδικα που λέγαμε παλιά και ήρθαν στα ρεμπουλκά? Εμπειρότατοι ναυτικοί. Γιατί έζησαν μια τραυματική εμπειρία και δεν άντεξαν να μείνουν. Η διαταραχή μετατραυματικού στρες μπορεί να περιλαμβάνει αρνητικές σκέψεις για τον εαυτό μας ή τους άλλους, αίσθημα αποξένωσης ή απόστασης, καθώς επίσης αυξημένα συναισθήματα ενοχής ή και ντροπής. Στην καθημερινή ζωή του ναυτικού, η διαταραχή μετατραυματικού στρες εμφανίζεται μέσα από υπερβολική επαγρύπνηση με όλες τις επιπτώσεις που αναφέραμε πιο πάνω. Δηλαδή με αυξημένη ευρεθιστότητα, με κρίξεις θυμού, με δυσκολία στον ύπνο και ανεξέλεκτη ανησυχία. Αυτά τα συμπτώματα σίγουρα θα οδηγήσουν σε αίτημα άμεσης αντικατάστασης του ναυτικού, καθώς η παραμονή του στο πλοίο ενέχει υψηλό κίνδυνο ατυχήματος ή ακόμη και κίνδυνο της ίδιας της ζωής του. Η εφαρμογή αυτών των στρατηγικών, οι οποίες όπως είδατε πολλές είναι κοινές για παρόμοια προβλήματα, μπορεί να βοηθήσει τους ναυτικούς να αντιμετωπίσουν την απομόνωση, τις δύσκολες και ακραίες καιρικές συνθήκες, την αβεβαιότητα και τους κινδύνους της θαλάσσιας ζωής, βελτιώντας την ψυχολογική τους ευεξία και την ποιότητα της ζωής τους. Για να δώσουμε περισσότερο βάθος στη σημερινή μας συζήτηση, θα εξετάσουμε κάποια πραγματικά παραδείγματα από τον κλάδο της ναυτιλίας, όπου η εφαρμογή της θετικής ψυχολογίας έχει οδηγήσει σε θετικές αλλαγές. Μια πρώτη περίπτωση, ένας πλοίαρχος που αντιμετώπιζε συχνά άγχος και πίεση λόγω των μακροχρόνιων ταξιδιών και φόρτου εργασίας, αρχίζει και εφαρμόζει τεχνικές θετικής ψυχολογίας, όπως η καθημερινή ευγνωμοσύνη και η καταγραφή θετικών στιγμών. Αυτό τον βοήθησε να αντιμετωπίσει το άγχος πιο αποτελεσματικά και να βελτιώσει την αλληλεπίδραση με το πλήρωμά του, αντιλαμβανόμενος ότι η ζωή δεν είναι μόνο στρες και μόνο αρνητικά συναισθήματα. Μια άλλη ομάδα ναυτικών σε ένα εμπορικό πλοίο αποφάσισε να δημιουργήσει ένα καθημερινό κύκλο θετικότητας, όπου κάθε μέλος θα μοιραζόταν μια θετική εμπειρία ή σκέψη. Αυτή η πρακτική βοήθησε στην ενίσχυση της θετικής ατμόσφαιρας στο πλοίο και βελτίωσε την ομαδική συνοχή. Άλλη μια περίπτωση ενός δοκίμου που αντιμετώπισε προκλήσεις με την προσαρμογή του στη ζωή στη θάλασσα, φτιάχτηκε όταν άρχισε να ασκεί την αυτοσυμπόνια και την ανθεκτικότητα μέσω της αυτοβελτίωσης και της συνεχούς μάθησης. Αυτό τον βοήθησε να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις με περισσότερη θετικότητα και εμπιστοσύνη στις δυνατότητές του. Αυτές οι πραγματικές ιστορίες δείχνουν πως η θετική ψυχολογία μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο για τους ναυτικούς, βοηθώντας τους να βρουν ισορροπία και θετικότητα στην πολύπλοκη και απαιτητική τους καθημερινότητα. Η θετική ψυχολογία δεν είναι μόνο μια θεωρητική προσέγγιση, αλλά μια πρακτική εφαρμογή που μπορεί να φέρει ουσιαστική αλλαγή στη ζωή του ναυτικού, αλλά και στην καθημερινή μας ζωή. Ελπίζω ότι θα φύγετε από αυτή τη συζήτηση με τα εργαλεία ή, εν πάση περιπτώσει, με τις ιδέες και την έμπνευση να
ψάξετε στο διαδίκτυο που υπάρχει η γνώση και να εφαρμόσετε αυτές τις στρατηγικές στη δική σας ζωή και να βοηθήσετε τους δικούς σας γνωστούς και συναδέλφους σας να κάνουν το ίδιο, όπως θα έκαναν και οι ναυτικοί μας. Μην ξεχνάτε ότι κάθε γραφείο και κάθε σπιτικό είναι μια μικρογραφία ενός πλοίου, με λιγότερα ίσως προβλήματα, όπως η αβεβαιότητα για τη διατήρηση της σωματικής ακεραιότητας και της ίδιας της ζωής τους. Καθώς ολοκληρώνουμε αυτή τη συζήτηση, θα ήθελα να μοιραστώ μερικές τελευταίες σκέψεις και να προσφέρω μια ενθάρρυνση για τη συνεχή προσωπική ανάπτυξη και την εφαρμογή της θετικής ψυχολογίας στη ζωή των ναυτικών και όχι μόνο, και στη δική μας ζωή. Η ζωή στη θάλασσα μπορεί να είναι γεμάτη αβεβαιότητα και προκλήσεις, αλλά είναι επίσης και γεμάτη ευκαιρίες για προσωπική ανάπτυξη και αυτοεξέλιξη. Η θετική ψυχολογία, με την εστίασή της στα θετικά στοιχεία της ζωής και την ανθεκτικότητα, προσφέρει εργαλεία που μπορούν να μας βοηθήσουν να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις με θάρρος και αισιοδοξία. Καθώς ολοκληρώνουμε αυτή τη συζήτηση, θα ήθελα να μοιραστώ μερικές τελευταίες σκέψεις και να προσφέρω μια ενθάρρυνση για την συνεχή προσωπική ανάπτυξη και την εφαρμογή της θετικής ψυχολογίας στην ζωή των ναυτικών. Ενθαρρύνω καθέναν από εσάς να εξετάσει πώς μπορεί να ενσωματώσει τις αρχές θετικής ψυχολογίας στην καθημερινή του ζωή. Είτε πρόκειται για την ευγνωμοσύνη, ή την καταγραφή θετικών στιγμών της ζωής, ή την ανάπτυξη της ανθεκτικότητας. Κάθε βήμα προς την θετικότητα είναι ένα βήμα προς την ενίσχυση της προσωπικής και επαγγελματικής μας ευημερίας. Η θετική ψυχολογία δεν είναι μόνο θεωρία. Είναι ένας τρόπος ζωής. Η ενσωμάτωση των αρχών της στην καθημερινή μας ρουτίνα μπορεί να μας βοηθήσει να διαμορφώσουμε πιο ισορροπημένη και ευτυχισμένη ζωή, ανεξάρτητα από τις προκλήσεις που μπορεί να συναντούμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο για την παραδειγματική προσοχή σας. Και είμαι πεπισμένος ότι μπορούμε όλοι μαζί να εργαστούμε για μια πιο θετική και ευημερούσα ζωή, τόσο στη θάλασσα, όσο και στα γραφεία και στα σπίτια μας. Σας εύχομαι, σας ευχαριστώ και σας εύχομαι καλές και ευτυχισμένες γιορτές.